Στο Φεστιβάλ Θαλασσίων Αθλημάτων στη Βασιλική το ξεκίνημα είχε ένα διαφορετικό στυλ, μουσική και χοροί με χρώμα από το Ιόνιο πέλαγος. Φέτος είναι η τρίτη χρονιά που ο Δήμος Απολωνίων διοργανώνει αυτό το φεστιβάλ, το οποίο ολοένα και περισσότερο αποκτά πιστούς οπαδούς, όπως εξηγεί ο βετεράνος Σάιμον Μόργαν. Λοιπόν, το Βασιλική Water Sports Festival είναι ένα από το πιο μεγάλο φεστιβάλ όλα στην Ελλάδα και είναι μια ευκαιρία να δείξουμε εμείς στο όλο τον κόσμο τι πάρα πολύ ωραία μέρη είναι η Βασιλική και το νησί Λευκάδας για ιστιοπλοεία και windsurfing κλπ. Κάνουμε αυτό το Σαββατοκυριακό αγώνες με ιστιοπλοεία, με κλάσ catamaran και laser και open dinghy και έχουμε από τα 4 μέρες windsurfing, freestyle, slalom και speed. Έχουμε και τα βραδιά, έχουμε το Miss Bikini, έχουμε μια συγκρότημα από Ελλάδα που χαρέψουν, είναι από Λευκάδα η Ορφέως που ήταν πάρα πολύ ωραία. Απόψε έχουμε βραβεία και αύριο έχουμε και BMX. Λοιπόν, αυτό. Τα μάτια όλων όσων βρίσκονται εδώ είναι στραμμένα επάνω στις Ελληνίδες Σοφία Παπαδοπούλου και Βυργινία Κραβαριώτη, οι οποίες κατέκτησαν το χάλκινο μετάλλιο στη κλάση των Ίγκλινγκ στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Είμαστε εδώ για να χαρούμε τους αγώνες. Ήταν πολύ ωραία μέρα σήμερα, με όχι ιδιαίτερο δυνατό άνεμο, αλλά ωραίες συνθήκες για ιστιοπλοεία. Είμαστε κοντά στη στεριά, όλος ο κόσμος μπορεί να έρθει να μας δει και να μας θαυμάσει και να περάσει ωραίες μέρες. Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό που συμμετέχω σε αυτή τη ρεγκάτα. Είναι από τα καλύτερα και πιο διοργανωμένα, το πιο διοργανωμένο μέρος στην Ελλάδα και χαίρομαι ιδιαίτερα που βρίσκομαι εδώ και συμμετέχω σε αυτή την προσπάθεια που κάνουν όλοι. Στην κατηγορία των καταμαράν, οι πρωταθλητές Ευρώπης, τα Tornado, Ντάνης Πασχαλίδης και Κώστας Τριγκόνης, δοκιμάζουν το Hobby Tiger και θέλουν να κάνουν επίδειξη δύναμης. Είμαστε ευχαριστημένοι που είμαστε για δεύτερη χρονιά εδώ στην Βασιλική, στο τρίτο Βασιλική Water Festival. Είναι ένα από τα πιο όμορφα event, ιστιοπλοϊκά, αθλητικά event που γίνονται σε αυτή την πλευρά της Ελλάδας. Είναι πανέμορφη η Βασιλική, ο τόπος είναι ιδανικός για ιστιοπλοεία. Έχει ένα τοπικό φαινόμενο με άνεμο που φτάνει μέχρι και τα 6 μποφόρ. Είναι τέλεια για ιστιοπλοεία. Οι άνθρωποι εδώ είναι φιλικοί, χαμογελαστοί. Μας έχουν κερδίσει με τη φιλοξενία τους. Θα συνεχίσουμε να είμαστε κάθε χρόνο σε αυτό το event. Η πρώτη μέρα των αγώνων είχε τις δυσκολίες της λόγω του μέτριου νοτιά, αλλά τελικά η Επιτροπή Αγώνων ολοκλήρωσε 4 ιστιοδρομίες. Η βραδιά στη Βασιλική απέκτησε περισσότερη ζωή όταν πανέμορφες κοπέλες διαγωνίστηκαν για το καλύτερο μπικίνι. Αυτά ήταν τα καλύτερα της πρώτης μέρας και ακολουθούν κι άλλα.